Λοιπόν, Κανελόπουλος κάπου διαβάζει ζώδια σήμερα. Ένα λεωφορείο που το λένε ηλιοτρόπιο, με πεταλούδες άσπρες και ροζ. Θα πω εγώ την ατζέντα της ημέρας. Λοιπόν, Παρασκευή 11 Οκτωβρίου. Θα κοίτηνα ποδήλατο στο Σταυρό του Νότου. 10:30 με μπύρα και κρασί. Στυλ κόρνερ στο Αν. Τι γράφεις, ρε? Τέλειωνε ρε μαλάκα, θέλω να φύγω. Στο πλυντήριο. Και ο θρύλος Αχαΐας, ο Τζόβολος στο κόμμα. Θα περάσει. Το 2027 εγώ θέλω. Το Σάββατο 12 Οκτωβρίου έχει Meat Market στην Τεχνόπολη και Σάββατο και Κυριακή. Περιμένουμε. Έτσι όπως τα έχουν κάνει, στο Half Note Jazz Club θα βρίσκεται ο Μπούμπου Davis με μπλούζα από το Mississippi, ενώ στο Six Dogs γιορτάζουν τα 4 χρόνια του μαγαζιού και καλούν τους Amateur Boys, τον David σε ένα live set, τον Body J, τον Ban, τους Dynamons και τον Chevy. Δίπλα στο μπαρ θα βρίσκονται η Μποκάντα, Μπόλας, Δαγριτζίκος, Cat Black. Και την Κυριακή, Yummy Tunes, στο εκεί από τις 3 με την Miss Cinnamon και μετά μουσική παίζω εγώ.